Εκτελείται αυτό το πλάγιο από πλευράς από τον Σέιζη. Η μπάλα γύρισε πιο πίσω. Σκέντο για τον Σαμπάνη. Σαμπάνης τώρα και πάλι Σκέντος, αλλάζουν οι δύο παίκτες της Δόξας στην μπάλα. Γιάννης Σαμπάνης τώρα αποδέκτης στα πόδια του από αριστερά για τον Αραμπατζούδη. Σκέντο που γίνεται κάτοχος. Ωραία για τον Ιβάνοφ. Ιβάνοφ γύρισε για τον Σκέντο και αυτός γρήγορα η μπάλα από τον Γκρεκό. Προσπαθεί να περάσει ο Ψωμαδέλης. Οι κόντρες μπροστά στο πρόσωπο, βρήκε το πρόσωπο και του Ιβάνοφ. Θα σουτάρει τώρα εδώ, τελικά διώχνει από το δυνατό σου του Σεΐζη με τα δάχτυλα και ο Χαλμούκης, αλλά τραυματίστηκε ο παίκτης εδώ της Δόξας. Δεν τον είδε. Στο 48 και το βρήκε στο πρόσωπο προηγουμένως εκεί στη φάση. Λίγο έλειψε εδώ να έχουμε το 2-0. Αλλά έχουμε και διακοπή ταυτόχρονα γιατί χτύπησε στο πρόσωπο και ο Σεΐζης. Το βρήκε μπάλα στο πρόσωπο. Και ο Ιβάνοφ ήταν αυτός που ο Σεΐζης που έκανε το σουτ προηγουμένως και βρέθηκε πολύ κοντά να σκοράρει για την ομάδα του. Τώρα θα δοθεί συνέχεια μετά τη μικρή διακοπή με τον παίκτη εδώ της Δόξας να παίρνει θέση να εκτελέσει